εισβολή, το να έχει φτάσει στο 0 πλέον. Ότι αυτό το πράγμα είναι συγκεκριμένο σχέδιο με την έννοια ότι τη συγκεκριμένα συμφέροντα εναντίον, άρα πρέπει να πολεμήσει για αυτή την ιστορία. Ενάντια σε αυτή την ιστορία. Λοιπόν, και πρέπει να πολεμήσει έναν συγκεκριμένο τρόπο που προτείνουμε. Αν έχει καλύτερο τρόπο, πολύ ευχαρίστω, δεν είναι προ Θεού. Λοιπόν, είμαστε τρελοί. Λοιπόν, προσπαθούμε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα, αυτό που βλέπουμε εμεί στον κόσμο είναι ότι σιγά σιγά αντιλαμβάνεται αυτό που λέγαμε πολλοί από εμάς πολύ νωρίς. Όταν εγώ ξεκίνησα τη γύρα στην Ελλάδα, ήμουν μόνος μου και την έκανα και τις έκανα τέτοιες ομιλίες. Κάθε φορά που ήταν στις αρχές, δηλαδή 2009-2010, και μου λέγανε νιώθω ένα κόπο στο στομάχι. Τώρα το Λιάννας, λέει μα γιατί κάνει. Αυτό. Και προσπαθούμε τώρα και μαζί, αλλά και να το πεις ότι μπορείς να κάνεις αυτά τα πράγματα και τι μπορείς να κάνεις και με ποιο τρόπο οργανωμένα να το κάνεις. Η μόνος σου δεν μπορείς να κάνεις απολύτως τίποτα, κανένας δεν κοιτώνει μόνος του, δεν μπορεί να έχει τόσο μόνος του. Με εξαίρεση αν είναι Μαρινάκης. Τα κατάλληλα φάση. Αλλά αυτοί μην νομίζετε, έχουν λήξει μαύρη πέτρα πίσω από έχουν εξασφαλίσει μερίδιο από την ελασία της χώρας, από τους ξένους και την έχουν παραδώσει λίγο. Κύριε Καζάκη, για το μεταναστευτικό μια σύντομη ανάλυση, αν θέλετε, γιατί είναι συνυφασμένο με την κρίση. Έχετε δίκιο. Για μένα είναι μια οργανωμένη εισβολή που χρησιμοποιούν ομίλους. Αυτός ο κόσμος είναι όμιλοι. Ανεξάρτητος αν μέσα από αυτούς παρισπρίνουν και στοιχεία και στο ρίσκο και τα πράγματα, έτσι δεν το συζητάμε. Λοιπόν, όπου είναι ένα τεράστιο μείγμα. Αυτό δεν είναι πρωτοφανές. Έχει ξανασυμβεί στην ιστορία. Έτσι κατέστρεψαν ολοκληρωτικά την Αφρική. Πώς κάνανε, οργανώνανε μετακινήσεις πληθυσμών από χώρα σε χώρα και μέσα από εκεί, με οργανωμένες συμμορίες, με προβοκάσεις, με επεμβάσεις ξένων δυνάμεων και όλα αυτά τα πράγματα, συνέτριβαν κυριολεκτικά. Διαβάστε την έκθεση του ΟΗΕ για το πώς σφάχτηκε η Ρουάντα. Μετακινώντας από τις πλανές χώρες 800.000 πρόσφυγες, οι οποίοι τους οποίους μάλιστα ο ίδιος ο ΟΗΕ τους θεώρησε πρόσφυγες, ενώ στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τις εκθέσεις του ίδιου του ΟΗΕ, κατόπιν έωτες βεβαίως, ήταν όμοιροι. Γιατί και ο όμηρος έχει ειδική. Οι όμοιροι έχουν ειδικό καθεστώς στο διεθνές δίκαιο. Δεν είναι το ίδιο με τον πρόσφυγα. Άμα σε σπρώχνει, δηλαδή είναι πολύ απλό ρε παιδιά. Τώρα είναι και πιο φανερό γιατί στην αρχή μας έστειλαν τους Σύριους, έτσι δεν είναι. Οπότε λες εντάξει, πόλεμη κατάσταση πρόσφυγας. Λογικό έχει. Βεβαίως, γιατί τους κατάγανε σε παράνομη κατάσταση. Γιατί τους εγκλωβίσανε εδώ μέσα. Οι άνθρωποι αυτοί έρχονταν στα διαβατήρια. Είχαν χαρτιά. Γιατί τους εγκλωβίζανε εδώ μέσα. Είχε ένα τεράστιο θέμα. Γιατί δεν ακολουθούσαν την πεπατημένη τα διεθνή νόμιμα, άμεσα διαδικασία πολιτικού ασύλου, καθορισμού το ποιο είναι το πρόσφυγα, που είναι πολύ αναλυτικά τα κριτήρια, δεν είναι τίποτα. Οι νομικοί που ασχολούνται με τα ζητήματα αυτά αφορά μία εβδομάδα το πολύ ένα μήνα. Και φεύγει ο άνθρωπο. Αν πάτε τα χαρτιά του, δεν μπορεί να το κάνει να κλείσει τα σύνορα. Είναι νόμιμο πλέον. Τώρα είναι παράνομο και μπορεί να το κλείνει και στο τα σύνορα. Και να εγκλωβίζεται εδώ. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Έρχονται Μαροκινοί. Μπορεί να μου εξηγήσει κανεί πώς ξεκινάει ένας άνθρωπος από την Καζαμπλάνκα ή από τη Δυτική Αφρική, Δυτική Σαχάρα και περνάει, προσέξτε, Αλγερία, που γίνεται ο κακός χάμος, Λιβύη, εμπόλεμη ζώνη, οι Αμερικανοί βομβαρδίζουν τη Σύρτη, κάτω. Περνάει η Αίγυπτο, περνάει η Μέση Ανατολή, δεύτερη εμπόλεμη ζώνη. Περνάει η Τουρκία και έρχεται εδώ. Κάτσε, μισό λεπτό. Γιατί δεν περνάει από το Γιβραλτάρ να περάσει η Ισπανία. Εγώ, αν ήθελα να γίνω μετανάστης, του σκεφτόμουν το πιο πρώτο που με τρελώσουν να πάω να περάσω. Άρα, πρώτον, δεν αποφασίζει αυτό. Δεύτερον, κάποιο τον φέρνει. Και Καζάκη, έτσι να σα πω κάτι. Νομίζω ότι οι Τούρκοι επιτρέπουν από αυτέ τι χώρε να πηγαίνουν με 50 ευρώ οι Turkish Airlines, πηγαίνουν από το Μαρόκο κατευθείαν στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί χωρίς διαβατήριο. Γιατί διαλέγουν την Τουρκία. Ο λόγος που διαλέγουν την Τουρκία για έναν πολύ απλό λόγο. Η Τουρκία δεν έχει υπογράψει το πρωτόκολλο της Νέας Υόρκης το 1967, που σημαίνει δηλαδή ότι μπορεί να χειριστεί τον πληθυσμό κατά πόσο γουστάρει. Εμείς έχουμε υπογράψει. Που σημαίνει τι, ότι αυτό το πληθυσμό που έρχεται εδώ θα πρέπει να το ξεδιαλέξουμε, να δούμε ποιος είναι πρόσφυγας, ποιος είναι μετανάστης, ποιος είναι όμηρος, ποιος είναι συμμετέχουν σε εμπόλεμη σύγκρουση και άρα ιονία απειλή για την δική σου ασφάλεια. Γιατί προσέξτε, αν μου έρθει από έναν πόλεμο κάποιος
και είναι άμαχος, μια οικογένεια, ξέρω εγώ, κτλ. Ή οτιδήποτε. Έτσι. Και πιστοποιηθεί, φανεί ότι αν μου έρθει όμως ένας Κωσάρης από μια εμπόλεμη ζώνη και διαπιστωθεί, και είναι και εύκολο, ότι πολεμούσε εκεί, σε κάποια παράταξη, αυτός δεν είναι πρόσφυγας. Με βάση το διεθνές δίκαιο. Θεωρείται η ιονία απειλή για την εθνική σου ασφάλεια. Κρατείται νόμιμα. Μέχρι να διαπιστωθεί τι είναι. Τι είναι αυτός. Ποιος πολεμούσε, πού πολεμούσε, γιατί έρχεται εδώ. Μπορεί να είναι λιποτάκτης του τακτικού στρατού, οπότε ειδοποιεί στην κυβέρνηση του. Γιατί λιποτάκτης από στρατό, μιλάμε για λιποταξία, έτσι, δεν μιλάμε για τους που φύγανε από την Τουρκία τώρα γιατί κινδύνευε το κεφάλι τους από τον Ερντογάν. Μιλάμε για. Εάν όμως πολεμούσαν τους τζιχαντιστές, ακόμη χειρότερα. Για μια στιγμή, ρε μάτια. Τι γίνεται εδώ. Αυτοί δεν είναι πρόσφυγες, προσέξτε. Και με βάση το διεθνές δίκαιο δεν είναι πρόσφυγες. Δεν τους μεταχειρίζεσαι ως πρόσφυγες. Τους κρατάς, τους ταυτοποιείς, διερευνάς την πιθανότητα να είναι απειλή για την εθνική σου ασφάλεια και το χειρίζεσαι ανάλογα. Ούτε χαρτιά ούτε τίποτα. Υπάρχουν προβλεπόμενες διαδικασίες για αυτά τα πράγματα. Τον άμαχο, αυτό που είναι όντως πρόσφυγα, του δίνεις άσυλο όπως προβλέπετε, παίρνει τα χαρτιά του και πάει στην ευχή του Θεού και της Παναγίας. Όπου θέλει. Θέλει Στοκχόλμη, θέλει Νέα Υόρκη, μόνο το σταμάτησε κανένας. Να γιατί η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκία λέει ότι τους εγκλωβίζονται στην Ελλάδα και δεν δίνονται χαρτιά, ούτε ταυτοποιούνται. Εδώ δεν γίνεται καταμέτρηση. Εγώ αμφιβάλλω αν ξέρει η κυβέρνηση πώς είναι. Αμφιβάλλω. Και αν ενδιαφέρει. Γιατί εδώ πέρα πλέον έχουμε ένα παρακράτος που χειρίζεται το ζήτημα. Το παρακράτος. Των δυνάμεων αυτών του Frontex και όλοι αυτοί που θα μας φυλάξουν, συν της ΜΚΟ. Και δεν λέω τώρα εκείνες οργανώσεις πραγματικά με θελοντές που συνεισφέρουν για την τάξη. Δεν μιλάω για αυτό. Μιλάμε για κάθε καρδιάς καρύδι. Στη Μυτιλήνη είδα μια ΜΚΟ με θωρακισμένα αυτοκίνητα. Συγγνώμη, ρε παιδιά, τι είναι αυτό. Δηλαδή μεταφέρουν. Θωρακισμένα αυτά τα security parts. Και διαβάζω στα Ολλανδικά, δεν μοιάζουν τα γερμανικά για αυτό το πρόσωπο. Διαβάζω security. Τι είναι αυτό. Ρώτησα εκεί πέρα και τα λοιπά, μου λένε εδώ πέρα είναι μια ΜΚΟ η οποία στεγάζεται μάλιστα σαν ένα πολυτελέσιο. Τι κάνουν αυτοί. Πες το. Ξέρει κανένας. Κανένας. Αν πας στο λιμενικό, το λιμενικό σε στείλει στην αστυνομία. Η αστυνομία θα σε στείλει στον δήμαρχο, ο δήμαρχος αυτό και καλή νύχτα. Κανένας δεν ξέρει. Κανένας δεν ξέρει τι γίνεται. Ωραία, εσείς το ξέρετε καλύτερα τότε. Η ΑΕΚ δεν ξέρει τίποτα. Η ελληνική υπηρεσία πληροφοριών. Δεν ξέρει. Δεν είναι ελληνική. Εντάξει, ξέρω εγώ, δηλαδή δεν ξέρω. Εδώ είμαστε. Πάντα. Είναι αυτή η απόλυτη διάλυση. Με αυτή την έννοια λέω εισβολή. Είναι μια μεταμοντέρνα προσπάθεια διάλυσης ενός κράτους και αφαίρεσης εθνικού εδάφους. Αυτά που λέμε δεν είναι τελείως στοιχεία. Πείτε στο διαδίκτυο και διαβάστε τη βιβλιογραφία στο Georgetown University, στο ειδικό τμήμα αμυντικών σπουδών. Θα δείτε πώς ο πρόσφυγας μετατρέπεται σε όπλο. Υπάρχουν βιβλία, υπάρχουν μελέτες κτλ. Δεν είναι τυχαία αυτά τα πράγματα που δεν συζητάμε έτσι για να. Είναι συνωμοσιολογία. Το Georgetown University, το τμήμα αμυντικών σπουδών, είναι το καλύτερο στον κόσμο. Έτσι από εκεί βγαίνουν όλα τα στελέχη του Αμερικανικού στρατού και των διεθνών οργανισμών για του αμυντικού κτλ. Λοιπόν, εκεί πέρα δείτε τι μελέτες που έχουν γίνει. Μετατροπή του πρόσφυγα σε όπλο. Όπου τι εννοεί, δεν το βάζουν την μπόμπα και πάνε να το σκοτώσουν, απλά είναι τεράστιες μάζες που μετακινούν και διαλύουν τα πάντα. Αυτό είναι. Το δοκίμασαν στην Αφρική, είδαν ότι πετυχημένο το πείραμα, πάμε τώρα. Βουρ. Εν τω μεταξύ, με αυτόν τον τρόπο μπορούν να ρίξουν τα μεροκάματα σε απίστευτα χαμηλά επίπεδα. Η Γερμανία, σύμφωνα με τα στοιχεία της Bundesbank, θα πρέπει να μειώσει 60% των μεροκάματων στους Γερμανούς εργάτες, προκειμένου να κρατήσει το σημερινό επίπεδο της οικονομίας. Πώς θα το κάνει. Αν το κάνει με οικονομική πολιτική, θα ξεγερθεί ο Γερμανός, ακόμη και ο Γερμανός θα ξεγερθεί. Δεν κάτσε να λέει, τι γίνεται εδώ. Οπότε τι κάνει με τους μετανάστες. Οπότε ο Γερμανός στρέφεται ενάντια στους μετανάστες. Η γνωστή τακτική που κάνει και παλιά στο Μεσοπόλεμο. Ποιος θέλει ο Εβραίος, πάντα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά μιλάμε για ιστορικές αναλογίες. Αυτό το πράγμα. Και
και όλη η ιστορία να μην θυχτεί η Γερμανική Τράπεζα, η Deutsche Bank, η οποία παραπληκτόντως έχει χαρτοφυλάκιο παραγόγων, μόνο παράγωγα είναι τζόγος. Παράγωγο και είναι ένα στοίχημα. Εγώ έχω ας πούμε μερικά εκατομμύρια. Πάω σε μια τράπεζα, είναι σε ένα hedge fund ή οτιδήποτε, σε παιδικό κεφάλαιο και λέω ότι οι θάνατοι φέτος στην Ελλάδα θα ξεπεράσουν το 60%. Θα αυξηθούν κατά 60%. Βάζω στοίχημα. Εκδίδεται το ομόλογο και λέει ότι αν υπερβούν τόσο, θα κερδίσει τώρα. Αν πέσει κάπου, χάρη τα λεφτά σου. Εάν αυτό είναι παράγωγο. Και μπορεί να το κάνει με τα πάντα. Γι' αυτό σα είπα και του θανάτου. Με τα πάντα. Υπάρχουν παράγωγα καιρού, παράγωγα επιτοκίου, παράγωγα δανείων, χρεωστικά, τα ασυμβιέ, τα περίφημα. Και αυτά παράγωγα. Λοιπόν, η Deutsche Bank έχει χαρτοφυλάκιο παραγωγών 73 τρισεκατομμύρια δολάρια. Ο πλανήτης ολόκληρος παράγει, είπαμε, 77 τρεις. Εάν καταρρεύσει αυτή η τράπεζα, θα καταρρεύσουν όλες τις μεγάλες αγορές. Τι με νοιάζει να. Εγώ μένω καματιάς, δεν κινδυνεύω. Εκτός και αν αυτοί κάνουν ένα κουμάντο. Γιατί αυτά που θα χάσουν θα με βάλουν να πληρώσουν. Καταλαβαίνετε που είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, και τι κάνει η γερμανική κυβέρνηση, συντηρεί, και όχι μόνο, το παγκόσμιο σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης, συντηρεί αυτούς τους συμβόλους. Χρήμα. Αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αγοράζει κάθε μήνα 120 δισεκατομμύρια ευρώ δαπανά για να αγοράζει τραπεζικά ομόλογα, να ενισχύει τις τράπεζες, αλλά και εταιρικά ομόλογα. Αγοράζει ομόλογα από 120 ευρωπαϊκές πολυεθνικές. Έτσι, για παράδειγμα, κινδύνευσε να καταρρεύσει η Volkswagen. Τι έκανε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αγόραζε εταιρικά ομόλογα για τη Volkswagen. Επειδή οι Αμερικανοί χτυπήσανε με την περίφημο σκάνδαλο περί. Πώς το λέμε, μπράβο. Την πέταξε έξω η Νότια Κορέα από την αγορά. Λοιπόν, άρχισε να έχει σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Τι έπρεπε να κάνει, του αγόρασε πάνω από 100 εταιρικά ομόλογα, 100 δις. Κράτησε. Αλλά εσύ όμως χάσε τη σύνταξή σου. Χάσε το μεροκάμα. Χάσε την προοπτική στην χώρα σου. Η Apple τώρα είναι ατύπημα αυτό ή έχει να κάνει. Πες, είναι ανταγωνιστή που η IP τώρα έχει να κάνει. Είναι παιχνίδια που δεν ξέρεις ποτέ ακριβώς. Γιατί δεν πρέπει να εκδηλωθεί έτσι. Άλλη ερώτηση. Και ένα θέμα επάνω στο δύο, μάλλον ένα στο μεταναστευτικό και ένα άλλο. Το μεταναστευτικό για το 2015 είπαν ότι στήριξε 4 δισεκατομμύρια στη χώρα μας, χωρίς προοπτική ότι θα επενδυθούν ή θα δοθούν από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ή από την Ευρωπαϊκή Ένωση χρήματα προς την Ελλάδα. Ναι. Η Ελλάδα δεν θα έπρεπε να βάλει κάποιους δικλείδες απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τον τρόπο που πρέπει να διαχειριστεί και να ομαλοποιήσει την μετάβαση των μεταναστών στην Ευρώπη. Κατά τη γνώμη μου, η Ελλάδα θα έπρεπε να το διαχειριστεί στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού και όχι στα πλαίσια τη Ευρώπη. Δηλαδή, να κοιτάξετε μαγειές. Ποιος βομβαρδίζει τη Συρία? Οι Αμερικανοί, οι Ρώσοι, οι Γερμανοί, κάποιοι. Ωραία. Είναι οι πρώτοι που θα πάρουν τους πρόσφυγες. Οι πρώτοι. Προβλέπεται από το διεθνές δίκαιο. Προβλέπεται. Όταν κατέστρεψαν το Βιετνάμ, τον πόλεμο του Βιετνάμ οι Αμερικανοί, τους πρόσφυγες τους πήραν οι Αμερικανοί. Δεν τους πήρε κανένας άλλος. Γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη Βιετναμέζικη παροικία στις ΗΠΑ. Αμερικανοί πλέον πολίτες, Βιετναμέζοι. Λοιπόν, εδώ γιατί βομβαρδίζουν εμείς το Ισραήλ τη Συρία? Εμπλακήκαμε στον πόλεμο στο Ιράκ. Στο Αφγανιστάν εμπλακήκαμε. Στείλαμε ένα τάκο. Εντάξει, βοηθητικό. Αλλά λέμε, γιατί από εκεί πίσω. Δεύτερο, είναι διεθνές πρόβλημα. Σημαίνει τι? Ότι πρέπει να πάρθουν μέτρα να στην Τουρκία. Μέτρα, σημαίνει τι? Εφόσον η Τουρκία μεταχειρίζεται ως έχει κατατραπεί σε χώρα του εμπορίου, γιατί όλα αυτά επίσημα γίνονται έτσι. Παίρνουν επιδοτήσεις οι εταιρείες αυτές που μετακινούν στους του κράτους. Λοιπόν, κάτι πολύ απλό. Αυτό που έκανε η Ελβετία. Η Ελβετία λέει, όταν παρουσιάστηκε το πρόβλημα να φέρνουν τουρκικές ταλίκες λαθρέους στην Ελβετία, η Ελβετία απλούστατα έκοψε όλες τις άδειες στις τουρκικές μεταφορές. Οδικές μεταφορές. Τις έκοψε όλες. Δεν έρχεται ούτε ένας λαθρέος. Ούτε ένας. Εμείς δίνουμε κάθε χρόνο περίπου 24.000 άδειες να περνάνε ταλίκες με εμπορεύματα από την Τουρκία ή προς Τουρκία. Γιατί τους κόβουν. Δεν υπάρχει πολιτική.
Και ταυτόχρονα δεν είναι πρόβλημα το ότι αφήνονται σκοπίμως στα νησιά του Βορείου να δημιουργηθούν τοπικές κοινωνίες και τα Ο στόχος είναι να έχουμε μια Ελλάδα πολυπολιτισμική, δεν μας το λένε. Τι σημαίνει πολυπολιτισμική Ελλάδα? Σημαίνει ότι είτε είναι γεννής ο πληθυσμός, είτε ο μόνιμος πληθυσμός που υπάρχει, είτε ο πληθυσμός ο ερχόμενος, να δημιουργήσει ένα άθροισμα γκέτο, πληθυσμιακών γκέτο, όπου θα τους διαθέτει μια υπερεξουσία που δεν θα νομοποιείται για του λαού ή του έθνους. Γιατί έθνος τι σημαίνει? Σημαίνει κοινότητα πολιτών που όλοι να συμμετέχουν στη διαμόρφωση του έθνους κράτους. Σε μια συγκεκριμένη καταρχή δηλαδή, νομικοπολιτικά. Αυτό σημαίνει. Αυτό καταργείται. Γιατί εδώ θέλουν και την κατάργηση των εθνών, γιατί ο έθνος σημαίνει εθνικισμός και κάτι τις αηδίες που λέμε. Το άλλο το θέμα είναι ότι από το 85-90 που παρακολουθώ λόγω του ότι ήμουν τεχνολόγος γεωμόνος, υπήρχε μια στόχευση έτσι ώστε να μειωθεί το εγχώριο πρωτογενές προϊόν από αγροτικά προϊόντα και από κτηνοτροφικά. Ένα απλό παράδειγμα για να το καταλάβουν και οι υπόλοιποι εδώ που βρισκόμαστε, ότι ένας παραγωγός ο οποίος είχε μία μονάδα ας πούμε ζωική για την μεταβιβάση στον Β, θα έπρεπε να δηλώσει 10% λιγότερο του ζωικού κεφαλαίου από το οποίο αγόραζε, οπότε σε 4 αλλαγές που θα γινόταν η μεταβίβαση του ζωικού προϊόντος και του κεφαλαίου εξανεμιζόταν και ταυτόχρονα. Αυτό είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα τουλάχιστον στο Θεσσαλικό κάμπο που γνωρίζω, ότι βάζανε σκόπιμα με επιδοτήσεις τότε να διαμορφώσουν χωράφια τα οποία θα βάζανε μέσα ακακίες. Και όσοι γνωρίζουν από την ακακία, η ακακία έχει την ιδιότητα ότι όσο είναι το δέντρο σε ύψος, άλλο τόσο είναι και οι ρίζες, οι οποίες ρίζες δεν βγαίνουν όταν πάμε να κάνουμε τον κορμό και σπάζουν και χαλάνε το χωράφι. Αυτά έτσι για να ξέρουμε ποιοι στοχεύσαν εδώ και 2-3 δεκαετίες την καταστροφή της Ελλάδος. Ήταν από την αρχή και ταυτόχρονα διέφεραν και τον αγρότη. Γιατί εγώ θυμάμαι στις πρώτες επιδοτήσεις των αγροτών που έγιναν στα λεγόμενα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα και τέτοιο χώρο. Θυμάμαι στη Μεσσηνία που είχαμε τις κουματερές και θάβανε οι αγρότες και πέραν το τσεκ. Περίμενε ο άλλος με το τσεκ έτσι, πήγαινε ο άλλος με το αντρακόμενο, έριχνε μέσα από κομμάτια, πράγματα, χαμός, τι υπήρχε και τούτο είναι το τσεκ. Θυμάμαι τους παλιούς αγρότες, τους μεγάλους σε ηλικία, και λέγανε το κλάμα που ρίχναν για το προϊόν που θα βάλουν ήταν αναπληρωμένο, δηλαδή ήταν σαν τα παιδιά τους. Ο νεότερος όμως αγρότης, το μόνο που περίμενε είναι, το θυμάμαι και μάλιστα μια σκηνή, ήμουν 20 χρόνια τόσο τότε, θυμάμαι μια σκηνή, ο πατέρας με το γιο. Ο πατέρας πάνω στο τραχτέρ να κλαίει, με το τραχτέρ και να είναι το ένα από πίσω και να ρίχνει μέσα στην κουματερή. Και ο γιος να είναι σαν στην τρελή χαρά που θα πάρει την. Το θάψανε τον αγρότη με αυτόν τον τρόπο. Το βάλανε και το κάνανε, το καταστρέψανε ολοκληρωτικά από κάθε άποψη, από τις ποσοστώσεις, από τα πάντα. Το φτάσαμε στο σημείο σήμερα να έχουμε επίσημη πολιτική κοινοποίηση προϊόντων, ακόμη και ζωικού κεφαλαίου. Φτάνει να τον έχει ένα μήνα και να το εκτρέψει το ζώο και θεωρείται ελληνικό. Τέτοιες καταστάσεις τραγικές. Λοιπόν, φτάσαμε στο σημείο οι μεγάλες αλυσίδες να πουλάνε ό,τι διατροφικό προϊόν μπορούν να ρίξουν σε οποιαδήποτε τιμή και να το πετάνε έξω τον αγρότη. Που λέγανε στην Ξάνθη οι κρεοπόλες, οι οποίοι μου είπαν το σκάνδαλο με το Lidl φέτος το πάσαμε. Το είχαν λυθεί για πρώτο μισέρα τώρα μαζί. Τους κρεοπόλες έχουν πάλι κοιταρέστα. Λοιπόν, μου είπαν το εξής, κάνανε ολόκληρη ιστορία. Όταν είδαν ότι το Lidl πουλούσε το κατσικάκι και το αρνάκι ολόκληρο έτσι στο κιλό, στην τιμή που το παίρνουν αυτό του παραγωγού. Πώς είναι δυνατόν εγώ σαν κρεοπόλης επαγγελματίας να το παίρνω στην ίδια τιμή που το πουλάει ο άλλος του και πώς θα τον ανταγωνιστώ. Φαγωθήκανε, νέα παιδιά ήταν αυτή κιόλας. Φαγωθήκανε να δω τι συμβαίνει. Τι αποκαλύφθηκε. Αποκαλύφθηκε ότι το Lidl πουλάγε κατσικάκια και αρνάκια τα οποία ήταν να καταστραφούν λόγω μελιταίου πύρετου. Τα πήρε και τα πούλησε στην τιμή παραγωγού. Κατέστρεψε τον παραγωγό, κατέστρεψε τον κρεοπόλη και πούλησε ζώων μελιταίου. Τι απέγινε σε αυτήν την ιστορία. Παρενέβη σε αγγελίες, βέβαια. Παρενέβη σε αγγελίες. Έκλεισε 4 κρεοπόλια, έστειλαν το ΣΔΟΕ στους κρεοπόλες που το στάτησαν σε αυτή την ιστορία, παραλίγο να τους κλείσουν την ιστορία και το Lidl δεν κλείσουν το πρόστιμο. Η εταιρεία είναι στην
Μια χαρά. Θέλω να πω, από τέτοια δηλαδή, είναι πώς να επιβιώσει ο αγρότης. Είναι δυνατόν. Όσο μεγάλος και να είναι, δηλαδή όσο ισχυρό και να λαβείς και σε στρέμματα και σε ζωικό κεφάλαιο. Στο ΕΠΑΜ είναι ένας αγρότης, ο οποίος το θεωρώ και εγώ στην περίπτωση, γιατί είναι ο μοναδικός αγρότης που έχει το δικαίωμα, η οικογένειά του, για παράδειγμα, να έχει ζώα στην Ακρόνησο. Είναι από παλιά η ιστορία. Είναι ο μόνος μακρονησιώτης που είναι ο αγρότης. Λοιπόν. Και μου λέει, επειδή είναι τεχνολογός, δηλαδή λογοκόμματα, μου λέει παρακαλάμε να έρθουν οι Τούρκοι να πάρει να αγοράσουν κανένα ανήκατσίκι. Δεν μπορεί να τα πουλήσουν, δεν υπάρχει, δεν είναι τίποτα. Και παρακαλάμε, επειδή αυτοί έχουν κατανάλωση, να έρθουν, να τα πάρουν. Τους κάνουμε χρυσούς. Εάν φτάσουμε στο χρυσούς, δεν είναι. Πρέπει γρήγορα αυτά τα πράγματα να αλλάξουν. Αυτή είναι η μεγάλη καταστροφή της χώρας. Η λύση γενικότερα. Πώς? Η λύση σε γενικό επίπεδο. Σε γενικό επίπεδο. Αυτά, και συγγνώμη που ξαναφέρω τον λόγο, η λύση αυτά γενικότερα, πιστεύω ότι οι περισσότεροι εδώ μέσα γνωρίζουμε λίγο πολύ το θέμα και την διαδικασία. Η λύση ποια πρέπει να είναι για να έχουμε ένα αποτέλεσμα και λύση. Το πρώτο πράγμα. Οργάνωση. Οργάνωση είναι το να το παλέψεις τώρα. Ωραία. Το να αλλάξει πολιτικούς σχετισμούς αυτό. Πολιτική και να το περάσουμε παράδειγμα. Δηλαδή, η μικρή κοινωνία είναι αυτή που θα αναδείξει τη μεγάλη. Σωστό. Τι πρέπει να γίνει. Γι' αυτό και η δική μας στόχευση είναι να υπάρχει οργανωμένη δύναμη από τον Άρδα μέχρι κάτω το Καστελόριζο. Έστω και ένας, που συντονισμένα και ενιαία σαν οργάνωση να μπορεί να δίνει να ενημερώνει, να ξυπνάει, να στρατεύει, να ξέρουν τι γίνεται, να μπορούν να αντιμετωπίσουν τα μικρά και τα μεγάλα. Μέχρι ότου ο ελληνικός λαός συσπηρωμένος, αυτό το 60% που εκδηλώθηκε στο δημοψήφισμα, να το φέρει το πράγμα. Με τον τρόπο που θα επιλέξει ο λαός. Με τον τρόπο που θα επιλέξει ο λαός αυτή την πλειοψηφία. Τον τρόπο. Προς το παρόν, κάτω από ορισμένες συνθήκες μπορεί να είναι ομαλός. Ακόμα. Μπορεί να είναι κοινοβουλευτικούς όρους. Μπορεί να είναι κοινοβουλευτικό. Με κοινοβουλευτικούς όρους. Δηλαδή, τι εννοώ. Πλήρως ελεγχόμενο το τι ψηφίζει κανείς. Εντάξει, δεν μπορούσε να ψηφίσει η μάζα. Εάν η μάζα, ας πούμε, ψηφίσει ένα 60 πάνω από ένα 60%. Δεν μπορεί να το κατεβάσουν στο 3%. Δηλαδή, θέλω να πω, σίγουρα έκλεψε σύγκρινα. Στο δημοψήφισμα. Είναι σίγουρο. Έτσι. Και έβγαλε το 61 τόσο. Εγώ πιστεύω ότι χτύπαγε πάνω από 65 το όχι. Με τα δεδομένα που είχαμε από τη χώρα και τα μηνύματα που είχαμε από τη χώρα. Έτσι. Αλλά σου λέει κάτσε να το πιάσουμε, να το ξεκαθαρίσουμε. Αλλά όσο και να κλέψει σίγουρα, δεν μπορεί να σου κατεβάσει το 10, το 60 να σου κάνει 10. Όμως, τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να εμφανιστεί ένα τέτοιο μεγάλο ποσοστό από έναν κόσμο πλέον αποφασισμένο με συγκεκριμένη τοποθεσία και τι να σου πει, να εμφανιστεί την επόμενη μέρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και να επικαλεστεί το άρθρο 48 του Συντάγματος, να κηρύξει κατάσταση έκτακτης ανάγκης στο ελληνικό χώρα για λόγους εθνικού συμφέροντος, το έκανε στην Πορτογαλία. Όταν νίκησαν οι δυνάμεις που ήταν ενάντια στο ευρώ ή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τι είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι εθνική στρατηγική στόχευση η Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα εγώ δεν μπορώ να δώσω εντολή διακυβέρνηση σε αυτές τις δυνάμεις παρά το γεγονός ότι είχαν πλειοψηφία. Όλες μαζί. Και έδωσε στους άλλους. Έστω και αν είχαν μόνο 30%. Και ακόμη δεν έχει λυθεί η κυβερνητική κρίση. Είναι ακυβέρνητη η Πορτογαλία. Δεν δίνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εντολή. Την εντολή εγώ δεν θα είμαι εκεί. Πιστεύετε δηλαδή ότι μπορεί αυτή η αντίδραση στην σημερινή κατάσταση να φτάσει κοινοβουλευτικά τα ποσοστά που λες το 60%? Ναι. Και αυτό φάνηκε στο δημόσιο. Με την ίδια ευκολία. Αρκεί να πιστεί και να υπάρχει κατάλληλη οργάνωση. Κύριε Καζάκη, εγώ έχω μια απορία, ας πούμε, γιατί σας παρακολουθώ όσο μπορώ, όχι 10. Δεν βλέπω, ας πούμε, να υπάρχει μια σύνθεση δυνάμεων. Ας τις πούμε το αντιμνημονιακά. Συγγνώμη, σας διακόπτω λίγο. Αν όσοι μπορούν, αν θέλετε, αφήστε ένα όνομα, ένα τηλέφωνο, mail, για να
Όποιος θέλει. Ναι, όποιος θέλει, ναι. Δεν βλέπω να υπάρχει. Δηλαδή, ακούω και διάφορους ανθρώπους, ας πούμε, διαβάζω και ακούω διάφορες φωνές. Λένε πράγματα, ας πούμε, αν όχι δεν συμφωνούν μαζί σας, ας πούμε, προσεγγίζουν προς αυτή τη τέτοια. Δεν βλέπω, και κάποιοι από αυτούς είναι και προσωπικότητες, ας πούμε. Δεν βλέπω να υπάρχει μια σύγκληση όλων αυτών. Τώρα είναι θέμα, ο καθένας θέλει να έχει το δικό του τέτοιο, ας πούμε, να είναι αρχηγός. Αν γίνει κάτι, ποιος θα είναι αρχηγός, αυτό είναι το ζήτημα, ή υπάρχουν τόσο μεγάλες διαφορές, ας πούμε, στη στρατηγική σκέψη. Δεν μπορούν δηλαδή κάποια πράγματα να γεφυρωθούν και να. Η θεμελιώδης διαφορά. Ξέρετε, συγγνώμη να τελειώσω γιατί είναι. Αυτό δηλαδή με απασχολεί πολύ καιρό. Διότι ο κόσμος, εάν δει, ας πούμε, 5-10 προσωπικότητες, ας πούμε, τέτοιο, αυτό, δηλαδή το ΕΠΑΜ, θα γίνει χιονοστιβάδα. Δηλαδή, έτσι πάει. Δεν το συζητάμε γιατί δεν πρόκειται να δει. Ναι. Ότι δεν πρόκειται να δει. Δεν πρόκειται να δει μόνοι στο ΕΠΑΜ. Ναι, αλλά χρειάζεται. Ακριβώς για να μην είναι στο γιατί κοιτάξτε να δείτε. Βεβαίως υπάρχουν άνθρωποι που λένε ωραία πράγματα και με τα οποία κατά 99% συμφωνούν. Ή τέλος πάντων και πιο σοβαρές να έχουμε διαφωνίες δεν πειράζει. Τώρα εδώ είναι προέχει άλλο. Ξέρετε πόσες φορές έχουμε κάνει προσέγγιση. Πόσες φορές τους έχουμε πει πείτε εσείς μπροστά και εμείς πίσω. Και τι εισπράξαμε. Εισπράξαμε ότι ξέρεις δεν γίνεται. Το γιατί δεν γίνεται μπορεί να το εξηγήσει πάρα πολλές φορές. Εγώ να πω ένα ιστορικό γεγονός. Έτσι. Που έχει γίνει, να το πούμε έτσι, και ο καθένας σας φέρει τα συμπεράσματά του. Να το πω ένα ιστορικό γεγονός. Ένας από τους μεγάλους δασκάλους του Γένους ήταν ο Αδαμάτης Κοραής, σωστά. Νομίζω ότι από εδώ. Ναι. Λοιπόν, ο Αδαμάτης Κοραής προσφέρθηκε η αρχηγία της φιλικής εταιρείας αρνητική. Γιατί είπε ότι χρειάζονται 50 χρόνια παιδείας στο γένος για να απελευθερωθεί. Στο γένος στη φιλική εταιρεία χρειάστηκαν 10 χρόνια για να προετοιμάσουν την Επανάσταση. Γίνεται η Επανάσταση. Στο δεύτερο χρόνο της Επανάστασης ξαναπροσφεύγουν στον Κοραή και του λένε έλα δάσκαλε να λάβεις την πνευματική ηγεσία. Απάντησε ο Κοραής. Είμαι θα άγουρη ακόμα. Καθώς απελευθερώνεται η Τριπολιτσά, ήταν καθοριστικός, μεσολόγητο. Τσαντισμένος ο Ανδρούτσος του στέλνει ένα πολύ φρασί γράμμα. Λέει: Ωραία, καλόγερε, τον είπε καλόγερο, γιατί ήταν απομονωμένο σε μια βίλα στα προάστια του Παρισιών και έγραφε επιστολές προς ασχέτους, συμβουλές. Ωραία, καλόγερε, παρά την πένα και έλα κάτω. Του απαντάει ο Κοραής, του λέει: Είμαι 75 χρονών μεγάλος με κακοχίες. Του απαντάει ο γραμματικός του Κοραή. Ο γραμματικός του Ανδρούτσου στον Κοραή, που ήταν και μαθητής του Κοραή. Και του λέει: Ο τρισάπλιος ο Ανδρούτσος δεν σου λέει να έρθεις να πιάσεις το γιαταγάνι, το πιστόλι ή το καρδιοφύλλο. Έλα να μας προσφέρεις τα φώτα σου. Και ο Παπαδίστριας έχει αρνηθεί την αρχηγία της φιλικής εταιρείας, έτσι. Για άλλους λόγους. Καταλήγουμε και εμείς στον Κοραή. Την εποχή που ο Παπαδίστριας έρχεται και το μεγάλο του λάθος είναι ότι δεν ήταν επαναστάτης. Γι' αυτό την έφαγε το κεφάλι. Δεν έμπιστε ποτέ. Δεν έμπιστε ποτέ το λάθο. Το χωριάκι, τον αυλό. Γιατί τον λάτρευε και ο χωριάτης τον λάτρευε. Είχε μια σχέση πολύ έντονη. Άμα διαβάσει κανείς από τις μαρτυρίες και τις εποχές, ήταν πολύ έντονη σχέση. Αλλά ο Παπαδίστριας αντιμετώπιζε τον Έλληνα όπως ο μπαμπάς το βρέφος. Αυτό το πράγμα δεν το βγήκε σε καλό. Ούτε στον Έλληνα, ούτε στον Παπαδίστρια που έχει κεφάλι. Λοιπόν, και τι έγινε την εποχή εκείνη, ο Κοραής στράφηκε ενάντια στον Παπαδίστρια και κάλυψε πολιτικά ποιους. Ό,τι χειρότερο υπήρχε σε αυτή τη χώρα. Αυτούς που τον δολοφόνησαν και έσπρωξαν ολόκληρη την Ελλάδα στο χάος του εμφυλίου για να μας έρθουν μετά οι Μαβαροί. Υπό την εντολή ξένων προσφύγων, των Εγγλέζων και των Γάλλων. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτή η περίοδος είναι ακόμη σκοτεινή με βάση τα αρχεία του Foreign Office. Δεν τα δημοσιοποιούν. Παράδειγμα, υπάρχει νόμος ότι απελευθερώνει όλα τα αρχεία, ακόμη και τα πιο απόκριφα, μετά τα 70 χρόνια. Η περίοδος αυτή παραμένει σκοτεινή. Και το Foreign Office δεν δημοσιοποιεί στοιχεία.
Το Υπουργείο Ιστορικών, τα αρχαία του Υπουργείου Ιστορικών της Βρετανίας. Ο εφήμερος 1820. Η δολοφονία του Καποδίστρια έχει περίοδος αυτή, μέχρι την Παπαδοκρατία. Λοιπόν, θέλω να πω δηλαδή ότι ορισμένοι πρικισμένοι άνθρωποι, εκτός από το να μας λένε πολύ ωραίες αλήθειες και να το παίζουν δάσκαλοι μέσα στα πλαίσια της δασκαλικής αίθουσας, πρέπει να υπάρχει και πράξη. Και εκεί κλείνονται όλα. Εάν νιώθεις αδύναμος να το κάνεις, γιατί εγώ δεν νομίζω ότι πιάνεις σκοπό, και έρμηνο τον ιδεολειψιό σου, γιατί ήταν έρμηνο τον ιδεολειψιό του Κοραΐση, αυτός φανταζόταν μια Ελλάδα που δεν υπήρχε. Τη Γρεκία όπως έλεγε. Κάτι ανάμεσα στους χλαμιδοφόρους αρχαίους Έλληνες, κάτι άλλο. Η Ελλάδα η πραγματικά ήταν τελείως διαφορετική. Λοιπόν, και έτσι ήταν θύμα των δικών του προσδοκιών. Δεν κοίταγε την πραγματικότητα, ήταν πολύ μακριά άλλωστε. Λοιπόν, εάν δεν είσαι άνθρωπος που να λερώσεις τα χέρια σου με την πραγματικότητα, με την αληθινή ζωή, για να πολεμήσεις για τα ιδανικά σου και αυτά που πιστεύεις, τότε δεν πρόκειται να προσφέρεις απολύτως τίποτα. Ίσα-ίσα μπορεί να βρεθείς στη δύσκολη θέση, να υπερασπιστείς με καλές προθέσεις ό,τι χειρότερο μπορεί να γίνει, τον εχθρό δηλαδή, και να περάσεις, να διαβείς το λογικό όραμα υπέρ του εχθρού, χωρίς καν να το καταλάβεις. Μπορείς και να το καταλάβεις. Δυστυχώς αυτό συμβαίνει και σήμερα. Με πολλές προσωπικότητες, οι οποίες έχουν. Δηλαδή, για παράδειγμα, όσο και να σέβομαι τον κύριο Γιανναρά και τον κύριο Κοπηγιώρη, όταν τους ακούω να λένε ότι η μόνη επιλογή είναι η πολιτική αποχή, λέω συγγνώμη, θα πρέπει να τους κάνει άγαλμα όσοι μας. Ο Μητσοτάκης και όλοι αυτοί. Άγαλμα. Γιατί αυτό που ζητάνε από τον κόσμο είναι να απέχει για να μπορούν οι κομματικοί στρατοί να μετακατεβάζουν κυβερνήσεις. Να πάνε σε το 70% στην αποχή, ας πούμε, να έχουν περίπου την πολιτική ζωή της Αμερικής. Που το 30% του εκλογικού σώματος εκλέγει πρόεδρο. Το ίδιο και εδώ. Να πάνε οι άλλοι, ας πούμε, απογοητευμένοι, δεν γίνεται τίποτα, ας πούμε, να αποχωρήσουν και τι τους λένε, βάζουν και βαλτούς για το διαδικτύο να λένε. Αν το 70% θα έχει αποχή, τότε συνταγματικά τίποτα, το δικαιούται. 10 άνθρωποι να πάνε να ψηφίσουν και τα υπόλοιπα 9.990.990 να απέχουν. Έτσι, αυτοί φτιάχνουν κυβέρνηση. Συνταγματικά, καθορισμένα. Δεν παίζει κανένα ρόλο αυτός που απέχει. Κύριε Καζάκη, κυβέρνηση θα κάνουν, είναι σίγουρο. Θα μπορούν να σταθούν όμως. Κανένα πρόβλημα, γιατί δεν είναι σταθούν. Πώς θα σταθούν? Αν δεν έχουν οργανωμένη αντίδραση, στάθηκαν. Όταν κατέβηκε με 1,5 εκατομμύριο ο κόσμος κάτω στις πλατείες, τι έγινε? Ανοργάνωτος, κατέβαινε ας πούμε μόνο και μόνο για να διαμαρτυρηθεί, τον τζακίσανε από τη μια οι προβοκάτors, από την άλλη πρετοριανή. Τον τζακίσανε. Όποιος ήταν σε αυτές τις πλατείες, δεν ήμουν εγώ στο Σύνταγμα, είχαμε και στρατιωτικούς μαζί, μάλιστα που είχαν έρθει από την K4 κτλ. Μας λέγανε για τα χημικά αυτά τα πράγματα, τους συνθήκες πολέμου δεν έχουν φάει. Ερχόντουσαν κατευθείαν από το Ισραήλ. Κατευθείαν. Η Ισραηλινή παραγωγή είναι αυτά τα πράγματα που ρίχνουν στη Γάζα. Ο Ισραηλινός στρατός. Και τα χρησιμοποίησε εναντίον του λαού. Θυμόμαστε τι έλεγε ο Μητσοτάκης, ο μεγάλος, εκείνη την εποχή στο Παπαχελά, που του έλεγε μα διαμαρτύρεται ο κόσμος. Και του λέει, και λοιπόν επειδή διαμαρτύρεται, λέει δεν πρέπει να είναι την ορθικό καθεστώς έχουμε, λέει δεν πρέπει να πάρουμε όπως είμαστε τη διαμαρτυρία. Βεβαίως ότι αυτή είναι στάσεις. Και πρέπει να αντιμετωπίσει δύο στάσεις και άμεσα πρέπει να διαλυθεί ο κόσμος. Μα λέει, άμα λέει αποφασίσουμε να τους αποφασίσει η κυβέρνηση να διαλύσει, θα έχει διαίμα. Ας και δει. Υπάρχει στο διαδίκτυο, ψάχνετε. Συνέδεσε εκείνη την εποχή, καλοκαίρι του 2011, όταν ο κόσμος κατέβαινε τεράστιες μάζες στην πλατεία. Και απλός κοσμάκης, δηλαδή ο νοικοκύρης και ο κυρά κατέβαινε. Και έλεγε το κάθαρμα, αίμα να χυθεί. Δεν τρέχει τίποτα. Τι λέει, αυτοί διεκδικούν την εξουσία. Τους παραδώσουμε τα κλειδιά. Άκου τι ωραία, είναι η ιδιοκτησία του προφανώς. Αυτή η χώρα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα. Αν δεν υπάρχει οργάνωση και για να αντιμετωπίσει τις ιστορίες, δεν μπορεί να καταφέρει τίποτα δυστυχώς. Γι' αυτό και τους παίζουμε τώρα. Δείτε τους αγρότες πέρυσι. Τι κάνανε, υπήρχε οργή τεράστια στο χωριό. Καταλαβαίνανε οι αγρότες ότι δεν έχουν μέλλον. Προφανώς το καταλαβαίνανε. Και τι βάλανε τους γνωστούς και μη εξαιρετικούς αγροτικούς συνδικαλιστές να τους κάνουν ολόκληρη ιστορία, να τους κατεβάσουν στους δρόμους για να έρθουν αντιμέτωπο με τον επαγγελματία και οτιδήποτε. Ενώ τους φωνάζαμε και τους λέγαμε ρε παιδιά, κλείστε τις εφορίες και τις τράπεζες. Ρε, τις εφορίες και τις τράπεζες. Αυτή είναι ο μηχανισμός αγροτικής. Όχι τον δρόμο. Να τις αντιπαράθεση. Και αν θέλετε να κλείσει τον δρόμο, αντί να κλείσει τον δρόμο, πήγαινε κλείσει τα διόδια. Ανοίξτε τα διόδια. Να σου λέω ο φωτογραφιστής και ο επαγγελματίας που τώρα δεν πας να τον κερδίσει τον κόσμο. Έτσι.
Γιατί πήγαν κάνουν, στήσανε μια βεγγέρα στους δρόμους για τους συνδικαλιστές και μετά κάνανε την βεγγέρα στο Σύνταγμα. Την εμπλεκόμενη, ξεχώσκουσαν όλο το ζήτημα. Και μετά πήραν Τσίπρα με τον Τσίπρα. Αυτός είναι ο μηχανισμός κατοχής. Εάν δεν έχει αρκετά δυνατή οργάνωση και ενωμένο το λαό, αποφασισμένο σε ποιο στόχο, με ποιο στόχο που πάει να κάνει δηλαδή σε αυτήν την ιστορία, δεν μπορεί να τρέξει. Τότε να δούμε αν κατέβει η κυβέρνηση. Ούτε μήνα δεν έχει περάσει η κυβέρνηση. Δεν μπορεί να κατέβει. Αν για παράδειγμα αποφασίσει το 60% του κόσμου, όπως σας λέω, και δεν πληρώσει έμφυλα, δεν κάνει φορολογική δήλωση, δεν πάει στην τράπεζα να πληρώσει τα κερατιάτικα που του ζητάνε, πόσο κάτσε η κυβέρνηση, κατά μια εβδομάδα. Πώς θα συμβεί αυτό? Για να συμβεί αυτό θέλει οργάνωση, ώστε ο άλλος να νιώθει δεν είναι αποπονωμένος, δεν το κάνει μόνο του, οπότε είναι εύκολος στόχος, το κάνουμε μάζα, ότι είμαστε οργανωμένοι. Είναι το σύνθημα συνολικά. Οπότε σου λέει εντάξει, εγώ είμαι στη μάζα, είμαι στον κόσμο. Οπότε τι θα μου κάνω, θα χτυπήσουν εμένα, δεν γίνεται, οπότε όλοι μαζί του ρίχνουν. Απλά πράγματα γρήγορα. Τώρα βέβαια, αν μου έρθουν δυνάμεις καταστολής και μισθοφόροι εδώ στο όνομα του να αστυνομεύουν τα hot spot και να ψάχνουν και να κάνουν και να δείξουν, ήδη από το 2013 αποκαλύφθηκε τώρα τελευταία. Εμείς κάνουμε την κινητήρια αναφορά στην Μάριο Πάγου. Έχει αλλάξει το αμυντικό δόγμα της χώρας. Το στρατηγικό δόγμα για τις ενόπλες δυνάμεις. Το άλλαξε ο κύριος ΑΕΘΑ, ο κύριος Κωνσταράκος, ο οποίος πήγε την προαγωγή για να φτιάξει τον εργοστάτο. Λοιπόν, όπου προβλέπεται η χρήση στρατιωτικής ισχύως ακόμη και σε περίπτωση διαμαρτυρίας πολιτών ενάντια στους δημοσιονομικούς στόχους της κυβέρνησης. Πόσο ομάδα το λέει έτσι. Έτσι. Και ακόμη χειρότερα. Δημοσίευτε στις εφημερίδες. Δεν διαψεύστηκε. Εμείς θέλουμε να διαβάζουμε ένα πάνω και ο νόμος για τις ενόπλες δυνάμεις δεν έχει αλλάξει, που λέει το σκοπό. Ούτε το Σύνταγμα. Ακόμη. Λοιπόν, άρα αυτό είναι παράνομο. Άρα να το συλλάβουν το μάτι. Και μάλιστα επειδή φέρει στολή και παραβιάζει Σύνταγμα, άρα και εγώ, πρέπει να πάει φυσικά. Κύριε Καδάκη, μια ερώτηση ακόμα και με την αργά και δεν ξέρω. Εσείς τι προβλέπετε, μια ερώτηση γενική είναι. Έχετε, ας πούμε, δεν ξέρω από κάποιους ανθρώπους που μιλάτε, που ξέρετε, υπάρχει κάποια πρόβλεψη για τα νησιά εδώ πέρα, το Αιγαίο, τη Θράκη, κάτι θα υπάρξει κάποιο αλλαγή, ας πούμε, καθεστώτος, ας πούμε, εθνικό, όχι εθνικό ακριβώς. Δεν ξέρω πώς να το ονομάσω. Θα γίνει κάτι άλλο εδώ πέρα. Ή είναι μόνο αυτά τα φανταζόμαστε τη φορά μας. Στα πλαίσια της συμφωνίας προσέγγισης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας θα αλλάξει το καθεστώς των νησιών. Με την άλλη θα είναι ελληνική επικράτεια, αλλά θα έχει άλλο τέτοιο. Τυπικά θα είναι ελληνική επικράτεια. Όμως η διοικητική ευθύνη θα είναι αλλού. Η στρατηγική ευθύνη στον άλλο. Και επίσης, εσείς, επειδή μου διαβάζω και λένε, ας πούμε, ότι οι κεντρικές τράπεζες τυπώνουν χρήμα, έχουν εξαντλήσει όλους τους τρόπους για να αντιμετωπιστεί αυτή η κρίση παγκόσμια, ας πούμε. Αυτό που θα οδηγήσει, δηλαδή, θα γίνει boom ή θα το συντηρούν διαπαντός? Όχι, οικονομικά πού πάει το πράγμα? Αυτό που θα γίνεται θα είναι περιοδικά κράτη. Το ένα χειρότερο από το άλλο. Αλλά όσο οι λαοί δεν θα έχουν ανακάμψει με αυτούς τους τρόπους, θα ανασυντάσσουν, θα ανακυκλώνουν το κεφάλαιο με τεράστιες καταστροφές στην οικονομία, θα γενικεύονται οι πόλεμοι. Από το 2011 και μετά έχουμε δεκαπλασιασμό των πολεμικών συγκρούσεων παγκόσμια. Έχουμε τους περισσότερους πολέμους παγκόσμια από ό,τι είχαμε μετά το Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά το 2011 και μετά. Ειδικά από το 2014 και γιγαντώνουν αυτή τη ιστορία. Το 11% του πληθυσμού βρίσκεται υποζητικής πολέμου. Του παγκόσμιου πληθυσμού. Αυτό είναι πρωτοφανές μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό πράγμα θα γενικευτεί. Κατά τη γνώμη μου, έχουμε μπει σε παγκόσμιο πόλεμο. Απλά είναι ένας παγκόσμιος πόλεμος που προσυδειάζει στα νέα δεδομένα της παγκόσμιας πολιτικής και οικονομίας. Όταν είχαμε κυρίαρχα κράτη, ο παγκόσμιος πόλεμος ήταν ανάμεσα κυρίαρχα κράτη. Με συναντισμούς και ιστορίες που σκρούονται. Τώρα δεν έχουμε κυρίαρχα κράτη. Ούτε καν το αμερικανικό δεν είναι κυρίαρχο. Υπάρχουν άλλες δυνάμεις, άλλα κέντρα που λειτουργούν πάνω και πέρα από τα κράτη. Και έτσι γίνονται ασύμμετροι πόλεμοι. Πόλεμοι διαφορετικοί. Είναι αποσύμψεις πόλεμοι. Και έτσι γενικεύεται αυτό το πράγμα.
αυτό γενικεύεται και παίρνει φωτιά. Δηλαδή τι γίνεται στην Τουρκία, γιατί αυτό νομίζω ότι θα σταματήσει στην Τουρκία. Πάει ολοβαχώ σε διάλυση στην Τουρκία. Εγώ το πιστεύω. Είναι πολύ χρήσιμη η Τουρκία. Εδώ εκεί που είναι ακριβώς. Όχι, δεν μπορούν να την κρατήσουν την Τουρκία έτσι. Πρώτα τσακίσανε το μοναδικό στήριγμα ενότητα του τουρκικού κειμανικού κράτου. Αυτό κρατούσε η Τουρκία, στο κειμανικό κράτο. Τσακίσανε το βασικό του στήριγμα. Πού είναι σταθμό. Τώρα κάνανε εντό στη Συρία. Κάνανε εντό στη Συρία, αυτό του υποκαίει η Ρωσία. Και υπάρχει θέμα, χτύπησαν το κομπάνι. Κάτσε να δούμε πώ θα αντιδράσουν οι Κούρδοι. Έτσι, οι Κούρδοι είναι οι μόνοι στο κομπάνι που τσακίσανε τους τζιχαριστές. Κανένας δεν κατόρθωσε να τους τσακίσει. Ούτε οι Ρώσοι, ούτε ο Άσαντ, κανένας. Οι μαχητές στο κομπάνι, βεβαίως εκεί πέρα μαθαίνουν να πολεμούν από 14 χρονών, έτσι. Δεν ξέρω αν έχετε δει τα βίντεο τα δικά στο κομπάνι, που λένε οι γυναίκες και τα παιδιά που έχουν τα καλάσνικοφ πάνω και περιμένουν τους τζιχαριστές, πηγαίνουν δημοσιογράφοι και τους λέγανε τι κάνεις εδώ, κατσούς την πατρίδα. Για 4 χρονών παιδί, με καλάσνικοφ πάνω. Δεν περάσανε εκεί οι τζιχαριστές, τους τσακίσανε. Τώρα χθες στα διεθνή πρακτορία είδα να τους χτυπήσανε οι Τούρκοι. Θα τους πάρει και θα τους σηκώσει. Δηλαδή θα δούμε φαινόμενα και όταν έχεις αποκεφαλίσει ένα στρατό ολόκληρο, από βαθμό διοικητού λόγου και πάνω, αυτό το πράγμα σημαίνει πλήρης διάλυση. Δεν έχει μαχητική διάλυση. Οι άλλοι είναι δημοπόλεμοι, ξέρουν να παλεύουν. Και παρακολουθούν να παλεύουν και δεν παλεύουν. Παλεύουν για τίποτα.